Πατραμάνης. Έχεις μια άγκυρα μαζί σου. Άγκυρα, έχεις σουδεράκι. Μια άγκυρα να κάτσεις να πουλήσεις. Αυτό που σου λέω από αυτές τις προπόνησεις. Όταν θα γυρνάς όσο όπως το λες, έτσι, κάντε λίγες διατάσεις και τότε με δουλεύουν. Να κάνω εγώ. Πάμε, κάντε λίγες διατάσεις. Καλή επιτυχία. Με δύναμη από το πρώτο λεπτό. Μπράβο Πατραμάνης, πάμε! Πήγαμε! Μπράβο Νίκο! Μπράβο Νίκο! Όλο τρίπλα. Ελάσε! Μπράβο! Μπράβο Πατρα... Όχι ρε. Δεν πειράζει, πάμε. Να πάρουμε. Εσύ τσαγκάρεις, εσύ, πίεσε! Πίεσε! Αυτό είναι, ανέβα, ανέβα! Ανέβα Παπαγεωργίου! Κάτω. Μπράβο Κωστάκη, μπράβο! Βαγγέλη. Μπράβο Κώστα! Βαγγέλη. Στο κόρνερ ανεβαίνεις. Να φύγει, μπράβο! Εσύ τσαγκάρεις! Πατραμάνης είναι μόνος του! Πατραμάνης, yes! Γύρνα! Πλησίασε! Μπράβο παιδιά, μπράβο! Πάμε εδώ πέρα όλοι μαζί. 2-3.